Η γη της ελιάς. Δεν μετανιώνω. Η φυλακή και το κύμα στήριξης. Υπόθεση της Ασπασίας παίρνει νέα διάσταση στα επόμενα επεισόδια της γης της ελιά, καθώς η ηρωίδα βρίσκεται πλέον στη φυλακή, περιμένοντας να καθίσει στο εδόλιο. Γεια σας φίλοι μου, σε αυτό το κανάλι μου ασχολούμαστε αποκλειστικά με spoilers από την αγαπημένη μας σειρά Γη της ελιάς. Ας το απολαύσουμε. Ο Λικούργος, ένας από τους πιο έμπειρους νομικούς της Μάνης, αναλαμβάνει την υπεράσπισή της, επιχειρώντας να διαμορφώσει τις συνθήκες για μια δίκαιη εκδίκαση της υπόθεσης που έχει διχάσει την κοινωνία. Παρά τη βαριά κατηγορία που αντιμετωπίζει, η Ασπασία δεν είναι μόνη της. Συγγενείς, φίλοι και άνθρωποι που στάθηκαν στο πλευρό της όλα αυτά τα χρόνια περνούν καθημερινά από το επισκεπτήριο, δείχνοντας έμπρακτα τη στήριξή τους. Το ίδιο κλίμα αναμένεται να μεταφερθεί και εκτός φυλακής. Όταν η δίκη ξεκινήσει, γυναικείες οργανώσεις θα συγκεντρωθούν έξω από το δικαστικό μέγαρο, υψώνοντας πανό αλληλεγγύης και δηλώνοντας με σαφήνεια τη θέση τους «καλά του έκανες». Πριν οδηγηθεί στις αρχές, η Ασπασία θα σοκάρει με τη δήλωσή της. «Δεν γίνεται να ζει αυτός που ευθύνεται για τον θάνατο του παιδιού μου». Πεπισμένη πως έκανε αυτό που έπρεπε, δεν εκφράζει ούτε τύψεις ούτε μετάνοια. Το παραδέχεται ανοιχτά ακόμη και στην αστυνομία, επιμένοντας πως ενήργησε με γνώμονα τη δική της αλήθεια και το αίσθημα δικαιοσύνης για το παιδί της.